Ο ενδυματολόγος και σχεδιαστής μόδας έχει σαν αντικείμενό του τον σχεδιασμό ενδυμάτων και είναι ο εμπνευστής της εκάστοτε προτινόμενης συλλογής. Για το σκοπό αυτό χρειάζονται καλλιτεχνικές, τεχνικές και εμπορικές γνώσεις, τις οποίες παρέχει η σχολή μας. Ο ενδυματολόγος και σχεδιαστής μόδας, λοιπόν, πρέπει να είναι ικανός να κάνει επιλογές που θα στηρίζονται στις γνώσεις του και στον τρόπο που θα αντλεί τις πληροφορίες σε σχέση με τις διεθνείς τάσεις της μόδας, το κόστος συσχετιζόμενο με το επίπεδο αγοράς, το προφίλ του αγοραστού, τις διεθνείς τεχνολογίες και τις αρχές αισθητικής. Ο απόφοιτος σχολής μπορεί να εργαστεί είτε μόνος του κάνοντας δικό του ατελιέ, είτε σαν υπεύθυνος δημιουργίας, οργάνωσης και εκτέλεσης σε βιοτεχνίες και βιομηχανίες ετοίμων ενδυμάτων, μπορεί να εργαστεί σαν στιλίστα στην τηλεόραση, σαν βοηθός ενδυματολόγου στο θέατρο και σαν σύμβουλος μόδας σε καταστήματα.